Η τεχνητή νοημοσύνη είναι πλέον παρούσα. Από τις αποφάσεις που παίρνουμε μέχρι τον τρόπο που επικοινωνούμε, οι μηχανές μαθαίνουν, εξελίσσονται και μας βοηθούν να ανακαλύψουμε νέες δυνατότητες. Όμως η πρόοδος φέρνει και ερωτήματα. Πώς θα αλλάξει η κοινωνία? Θα παραμείνουμε οι ίδιοι? Η τεχνητή νοημοσύνη μας οθεί να επανεξετάσουμε τι σημαίνει να είμαστε άνθρωποι. Εάν τη χρησιμοποιήσουμε με σύνεση, η AI μπορεί να γίνει προέκταση της δημιουργικότητάς μας, να ενισχύσει τις αξίες μας και να προσφέρει λύσεις σε προβλήματα που μας απασχολούν εδώ και καιρό. Το μέλλον ανήκει σε όσους τολμούν να συνεργαστούν. Με εμπιστοσύνη και ελπίδα, ας κτίσουμε μαζί έναν κόσμο όπου άνθρωπος και μηχανή εξελίσσονται αρμονικά.